σε σχέση με τις διαδικασίες είναι απολύτως λογικά και δικαιολογημένα. Επιτρέψτε μου, κύριε Πρόεδρε, να αναγνώσω κάποιες νομοτεχνικές βελτιώσεις στο σχέδιο νόμου που συζητάμε. Το τελευταίο εδάφιο της παραγράφου 4 του άρθρου 3 αντικαθίσταται ως εξής. Προς το σκοπό αυτό, μεταξύ άλλων, διαθέτει χρόνο το 1,5% του ετήσιου κύκλου εργασιών της για την παραγωγή κινηματογραφικών έργων και τη στήριξη ανεξάρτητων εκδόσεων βιβλίων. Στο τέλος της παραγράφου 1 του άρθρου 5 προστίθεται η φράση «Σε κάθε περίπτωση το ποσό του ανταποδοτικού τέλους δεν δύναται να είναι μικρότερο του ποσού των 3 ευρώ». Εδώ υπήρξε μία παρατήρηση από τον ειδικό αγορητή των ανεξαρτήτων Ελλήνων, την οποία θεωρούμε λογική, ούτως ώστε να μην μπορεί με υπουργική απόφαση το τέλος να μειωθεί και άρα να επέλθει ένα πλήγμα στη δυνατότητα του φορέα της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης να παράγει ικανό προϊόν. Το πρώτο εδάφιο της παραγράφου 12 του άρθρου 7 αντικαθίσταται ως εξής. Με κοινή απόφαση του Υπουργού Οικονομικών και του Υπουργού Επικρατείας, που είναι αρμόδιος για θέματα δημόσιας ραδιοτηλεόρασης, καθορίζονται η εκάστοτε προβλεπόμενη αμοιβή του Προέδρου, του Διευθύνοντος Συμβούλου και των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου. Η παράγραφος 4 του άρθρου 11 του παρόντος σχεδίου νόμου αντικαθίσταται ως εξής. Οι κανονισμοί των παραγράφων 1, 2 και 3 καταρτίζονται ύστερα από γνώμη με τους εκπροσώπους, μετά από έκφραση γνώμης των εκπροσώπων των συνδικαλιστικών οργανώσεων και των εργαζομένων της εταιρείας. Η παράγραφος 2 του άρθρου 15, όπως αντικαθίσταται από το άρθρο 12 του παρόντος, συγγνώμη, η παράγραφος 2 του άρθρου 15 του νόμου 4173, όπως αντικαθίσταται από το άρθρο 12 του παρόντος σχεδίου νόμου, αντικαθίσταται ως εξής. Οι όροι και οι συνθήκες εργασίας του προσωπικού της εταιρείας, το οποίο προσλαμβάνεται με συμβάσεις εργασίας ιδιωτικού δικαίου αορίστου ή ορισμένου χρόνου, καθορίζονται με συλλογική σύμβαση εργασίας, η οποία συνάπτεται μεταξύ της ΕΡΤΑΕ, που εκπροσωπείται από το Διοικητικό Συμβούλιο, και των αρμοδίων κατά τον νόμο εκπρόσωπων των συνδικαλιστικών οργανώσεων των εργαζομένων, στο πλαίσιο τήρησης των ισοσκελισμένων εταιρικών προϋπολογισμών. Και τέλος, η παράγραφος 7 του άρθρου 14 του παρόντος νόμου προστίθεται το εξής εδάφιο. Η παράγραφος 7 του άρθρου 4α της υπαριθμών 2 κάθετος 11 έκτου 2013 κοινής υπουργικής απόφασης του Υφυπουργού στον Πρωθυπουργό και του Υπουργού Οικονομικών καταργείται. Πρόκειται για την κατάργηση της ασυλίας του ειδικού διαχειριστή. Σήμερα το πρωί, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, στη συζήτησή μας μπήκε και το θέμα της Digia και αναπτύχθηκαν και διαφορετικές προσεγγίσεις, θα έλεγα, οι οποίες άπτονται έτσι και ευρύτερων ιδεολογικών προσανατολισμών σε σχέση με το εάν μπορεί και πρέπει το δημόσιο να έχει την ευθύνη και την πρόνοια να είναι πάροχος δικτύου ψηφιακής εκπομπής. Και σήμερα το πρωί είχαμε διακοπή σήματος, οποία άλλη απόδειξη ότι δεν είναι ο ιδιωτικός τομέας πανάκια για τα πάντα. Και όταν συζητάμε για τις μεγάλες υποδομές, πέραν από τις ιδεολογικές μας διαφορές, πρέπει να κοιτάμε έξω από το παράθυρο και να δούμε τι διδάσκει η πραγματική ζωή. Ποια είναι η διεθνής εμπειρία, ποια είναι η εμπειρία στη χώρα μας, και αυτές τις παρατηρήσεις να τις κάνουμε χωρίς ιδεολογικές αγγυλώσεις, ούτως ώστε να μπορούμε να δικαιολογούμε και το ρόλο μας σε σχέση με το ρεαλισμό των προτάσεών μας. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, μερικές γενικές παρατηρήσεις για τη μέχρι τώρα διαδικασία. Από τη Νέα Δημοκρατία και η εισηγήτρια και άλλοι βουλευτές της θα καταψηφίσουν το νομοσχέδιο. Μάλιστα. Πρώτον, λέει, επειδή επιστρέφουν οι εργαζόμενοι. Ταυτόχρονα, ενώ είναι αρνητικοί που επιστρέφουν οι εργαζόμενοι, θα το καταψηφίσουν ταυτόχρονα επειδή δεν επιστρέφουν οι συμβασιούχοι ορισμένου χρόνου. Δεύτερον, θα το καταψηφίσουν, λένε, γιατί το Διοικητικό Συμβούλιο δεν θα είναι ανεξάρτητο, αλλά δεν έχουν και κάποια συγκεκριμένη πρόταση για το τι ακριβώς θα συμβαίνει και μάλλον θέλουν πίσω το Εποπτικό Συμβούλιο. Το ερώτημα είναι ποιο Εποπτικό Συμβούλιο. Αυτό που διόρισαν ακόμα και την ημέρα της εκπνοής της προηγούμενης κυβέρνησης, που τα μέλη του
ένα-ένα παρετούνταν καταγγέλλοντας πολιτικές παρεμβάσεις. Δεν είναι εδώ και ο κύριος Φορτσάκης να μας πει τι ακριβώς έχει συμβεί εκείνες τις μέρες και εκείνους τους μήνες, για να έχουμε έτσι και την εκ των υστέρων γνώμη του για το αν είναι ικανοποιητική αυτή η εμπειρία. Για το αν, ας πούμε, το Εποπτικό Συμβούλιο εμπόδισε τις πολιτικές παρεμβάσεις. Ή για το εάν εμπόδισε το Εποπτικό Συμβούλιο υπουργό της προηγούμενης κυβέρνησης να μπαίνει ο Σταύρος Μιχαλοπολίος στο στούντιο, να παίρνει το μικρόφωνο του δημοσιογράφου, να στρογγυλοκάθεται στο τραπέζι της τηλεοπτικής συζήτησης και ελέω κυβερνητικού δικαιώματος να υποθέσω να συμμετέχει στο πάνελ. Αυτά τα πράγματα δεν θα τα δει ο τηλεθεατής, δεν θα τον προσβάλλει τον τηλεθεατή αυτή η κυβέρνηση και αυτή η κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Ελπίζω να έχουμε και κάποια διδάγματα από το πρόσφατο παρελθόν και να μην ξαναπροσβληθούν οι τηλεθεατές μας με αυτόν τον τρόπο και από τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Υπάρχουν και άλλες κριτικές, όπως οι κριτικές που ακούστηκαν από το ποτάμι. Θα ήθελα καταρχήν να πω ότι με εξαίρεση τη χθεσινή παρουσία του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου του ποταμιού, γενικώς η συζήτηση από τον ειδικό αγορητή και τον υπεύθυνο βουλευτή στην αρμόδια επιτροπή εξελίχθηκε με τρόπο πάρα πολύ δημιουργικό και ενσωματώθηκαν και παρατηρήσεις. Αλλά θα ήθελα να υπογραμμίσω το εξής. Το ποτάμι θεωρεί ότι οικονομικά το εγχείρημα δεν βγαίνει με την επιστροφή των εργαζομένων, αλλά την ίδια στιγμή και το ποτάμι θέλει να επιστρέψουν οι συμβασιούχοι ορισμένου χρόνου. Ταυτόχρονα εισηγήθηκε και κάναμε δεκτή, και αυτό θα ήθελα για άλλη μια φορά να το σημειώσω, όπως το σημείωσα και στην πρώτη μου ομιλία αλλά και στην Επιτροπή, να περιοριστεί το όριο του 25% για τις εξωτερικές και μεικτές παραγωγές. Και βέβαια θέτει και το ποτάμι, το ζήτημα της ανεξαρτησίας. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος, κύριε Πρόεδρε, θα περάσω γρήγορα στα άρθρα για να μην καταναλώσω το χρόνο. Μπαίνει και από το ποτάμι το ζήτημα της ανεξαρτησίας. Κατατέθηκε και μία μελέτη από το ποτάμι, την οποία είχαμε την ευκαιρία να δούμε, αλλά θέλω να τους πω ότι αυτή η μελέτη την οποία κατέθεσαν κάνει μία υπόμνηση, η οποία είναι απολύτως ασύμβατη με τις κριτικές τις οποίες έχουμε ακούσει. Λέει λοιπόν αυτή η μελέτη. Αναφέρεται σε έρευνα που έγινε στη Βρετανία και λέει: σημαντικό χαρακτηριστικό που αναδεικνύει η εν λόγω έρευνα είναι η ευθεία αντιστρόφως ανάλογη συσχέτιση μεταξύ όγκου και περιεχομένου νομικών εγγράφων που αφορούν στη λειτουργία των δημόσιων τηλεοπτικών οργανισμών και της αποτελεσματικότητάς τους. Όσο δηλαδή πιο αναλυτικοί και εκτενείς είναι οι νόμοι και οι κανονισμοί σχετικά με την προστασία της διοικητικής αυτονομίας ενός οργανισμού, τόσο πιο πολιτικά εξαρτημένος φαίνεται να είναι στην πραγματικότητα. Άρα λοιπόν νομίζω με αυτή την παρατήρηση... 2 λεπτά, κύριε Πρόεδρε, μπορώ. Πρέπει να ξανασκεφτούμε και να καλώ και το ποτάμι να έχει θετική στάση στο νομοσχέδιο. Να θυμίσω μόνο ότι στο BBC το Εποπτικό Συμβούλιο διορίζεται από το Μονάρχη με γνώμη των βουλευτών, στη ΡΑΗ ο Πρόεδρος και ο Αντιπρόεδρος διορίζονται από το Υπουργείο Οικονομικών, στη Γαλλική Τηλεόραση το Ανώτατο Συμβούλιο Οπτικοακουστικών Μέσων διορίζει το Διοικητικό Συμβούλιο και αυτό διορίζεται από τον Πρόεδρο της Γαλλικής Δημοκρατίας. Τώρα, 2 λόγια για τη βασική κριτική που ασκεί το ΚΚΕ και θα κλείσω. Το ΚΚΕ δεν θέλει να επιστρέψουν οι παλιές παθογένειες, αλλά ταυτόχρονα θέλει να αναβιώσει ο νόμος της ΕΡΤ. Νομίζω ότι και τα δύο δεν γίνονται. Το μνημονιακό μισθολόγιο είναι μια κριτική που την ακούμε. Θα ήθελα να πω ότι εδώ προβλέπεται, υπάρχει πρόνοια για συλλογική σύμβαση εργασίας. Δεν θα μπορούσε η κυβέρνηση από μόνη της να αποδώσει προνόμια τα οποία και τη δυνατότητα δεν έχει να αποδώσει, αλλά και νομίζω ότι δεν θα συνάδουν με το κοινό περί δικαίου αίσθημα και να δημιουργήσει με την νομοθετική της πρωτοβουλία μια έτσι κατηγορία εργαζομένων οι οποίοι έχουν πάρα πολύ ευνοϊκότερες ρυθμίσεις. Τέλος, θα ήθελα να πω τα περί αποκλεισμού των συνδικαλιστών από το Διοικητικό Συμβούλιο νομίζω ότι δεν έχουν βάση.
Οι εκπρόσωποι των εργαζομένων γίνονται από ένας δύο, εκλέγονται από τους εργαζόμενους με άμεση και καθολική ψηφοφορία και θα σας έλεγα, ακριβώς επειδή υπάρχει το ασυμβίβαστο, προστατεύονται και οι εκπρόσωποι των εργαζομένων από οποιαδήποτε κριτική περί σύγκρουσης συμφερόντων, διότι όταν βρίσκεται η διαδικασία διαπραγμάτευσης της συλλογικής σύμβασης εν εξελίξη, εάν κάποιος είναι και συνδικαλιστής και εκπρόσωπος των εργαζομένων στο Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας, από ποια μεριά του τραπεζιού θα κάθεται. Άρα λοιπόν νομίζω ότι και αυτή η κριτική είναι αβάσιμη. Λυπάμαι, πρέπει να ολοκληρώσω. Σας καλώ τουλάχιστον, κυρίες και κύριοι βουλευτές του ΚΚΕ, το άρθρο για την αναβίωση των συμβάσεων εργασίας να το υπερψηφίσετε. Και να κλείσω λέγοντας ότι έχει υπάρξει και η προσθήκη, η ρητή προσθήκη, η υποχρέωση που προκύπτει για την κυβέρνηση, που προκύπτει από τον νόμο για την επαναλειτουργία της ΕΡΤ3 με διοικούσα επιτροπή. Και αυτό νομίζω έχει την ιδιαίτερη σημασία του. Μπορεί η ΕΡΤ3 να γίνει ένα κανάλι το οποίο να αναδείξει τα θέματα και τα προβλήματα της περιφέρειας, να γίνει ένα κανάλι το οποίο, για το οποίο θα είμαστε όλοι περήφανοι. Συνολικά νομίζω ότι μετά την ψήφιση αυτού του νομοσχεδίου ξεκινάει μία καινούρια μέρα για το τηλεοπτικό τοπίο στην Ελλάδα. Η χώρα θα ξαναγίνει ευνομούμενη ως προς τα τηλεοπτικά της και αυτό είναι το πρώτο σημαντικό μεγάλο βήμα προς την αντίθετη κατεύθυνση από αυτή που δυστυχώς ακολουθούσαμε τα τελευταία χρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.